κρυηθείς. Γεια σου, όμορφε κόσμε. Αυτή η στέκα μου κάνει τα αυτιά λίγο ζω έτσι. Τι κάνετε, πώς είστε? Τώρα που πήγε να στεγνώσει τα μαλάκια της, το παιδάκι μου, εδώ ο φούρναρης χορεύει. Έλα, χορέψτε λίγο. Χόρεψετε, χόρεψετε, τα νιάτα να χαρείτε. Τι τι ωραία που ζούμε εδώ. Εσείς χορεύετε σπίτι σας ή έτσι τη βγάζετε αχόρευτη? Έλα καλύτερα. Τι καλή, θα μου σου βγάζει ξυπνήσω. Άστο να πάνε, έλα. Άστο να πάνε. Άστο να πάει, άστο. Έλα, πάμε, έλα. Μη μαζί σου όρους για αγάπη μιλάμε. Αυτό το τραγούδι δεν είπε. Θέλει να κάνει καριέρα στο τραγούδι, παιδιά, ακούει κανείς. Τι κάνετε, πώς είστε, λοιπόν, εδώ, όλα στη θέση τους, όλα. Καλησπέρα, όμορφο κόσμο, εδώ ζούμε στιγμές. Άκου, τι αγάπη μου. Άστο να πάει, άστο. Και όταν έβαλα το κλείνω και έρχομαι στο story, τι έκανες? Κλείνω και έρχομαι, φτάνω. Με το κρότο, το αεροπλάνο. Ζούμε μεγάλες στιγμές, να ξέρετε. Η ζέστη... Γεια! Η ζέστη επηρεάζει σε πάρα πολλά επίπεδα, να ξέρετε. Φωνάρα φούρναρης, ναι. Μην το λέτε όμως αυτό, γιατί δεν θα σταματήσει να κελαϊδάει. Λοιπόν, πάρα πολλά όλα τα λεφτά. Είναι ο ήλιος, είναι το φως. Είναι ο άνθρωπος που με ένα μαγικό τρόπο, με ένα βλέμμα, με μια λέξη, εκεί που μπορεί να είσαι από τον ήλιο, από τη ζέστη, από την κούραση, από ό,τι, θα σε σηκώσει έτσι. Και όχι θα σε σηκώσει ψυχολογικά. Θα σε σηκώσει, θα σε προκαλέσει να χορέψει. Δεν υπάρχει, παιδιά, δεν υπάρχει. Λοιπόν, ανοίγω τα Q&A. Είναι πάρα πολλές οι ερωτήσεις και πάρα πολλές οι ρουτίνες, αλλά υπόσχομαι, έρχομαι, φτάνω, όχι με το πρώτο το αεροπλάνο, με το πρώτο το κενό που θα βρεθεί, αφού το έχετε το ντουετάκι, σε παρακαλώ δηλαδή πάρα πολύ. Έλενα, ήρθες. Έλενα, είσαι μόνη σου, είμαι παρέα. Μισό λεπτό, παιδιά. Έχω τάξει κάτι, Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Είδα και την Έλενα και είδα και άλλη μια ψυχούλα όμορφη που θέλω να περάσω ένα μήνυμα χωρίς να πω τίποτα. Μισό λεπτό. Δώστε μου ένα λεπτό. Υπάρχει λόγος σοβαρός και θα σας τον πω μόλις αναφωνήσω κάτι. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, με παρέα είσαι? Λοιπόν. Σπύρο, μεγάλη γέτης Έλενας, και Άγγελε, μικρή γέτης Έλενας, την οποία Έλενα εγώ θα δω πάρα πολύ σύντομα από κοντά, σας στέλνω πάρα πολύ μεγάλη αγκαλιά, μεγάλο φιλί, να προσέχετε ο ένας τον άλλον και οι δύο μαζί τη μανούλα, να είσαστε καλά, να είσαστε αγαπημένοι και πάντα, οι ζωούλες σας όμορφες στιγμές, εντάξει. Και απολαύστε τώρα το καλοκαίρι που δεν έχετε σχολείο, γιατί ο Σεπτέμβρης είναι πάρα πολύ κοντά. Να το πω και αυτό, εντάξει, μεγάλο φιλί και να προσέχετε τη μανούλα. Και αν σας φέρει την Τρίτη στο κομμωτήριο, θα σας δω και από κοντά. Εντάξει, λοιπόν, Έλενα, ήθελα να το πω, συγγνώμη, τα παιδιά της Έλενας μας βλέπουν, να ξέρετε, μαζί με την Έλενα. Γι' αυτό, τι ωραία, νιώθω πάρα πολύ καλύτερα και νιώθω και πάρα πολύ Χριστούγεννα. Δεν πρέπει να σας δείξω κάτι, μισό λεπτάκι, φιλιά και από τους δύο, φιλιά και από μένα. Τα Χριστούγεννα είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζετε. Αυτό ήθελα να πω. Τα αφήνω και αυτά εδώ. Δεν μαρτυράω τίποτα, δεν λέω τίποτα. Ήρθα γιατί θέλετε την αγαπημένη μου, αλλάζω θέμα κατευθείαν, βλέπεις, έτσι, σε χρόνο ρεκόρ. Ήρθα λοιπόν γιατί θέλετε, γεια σου Ερασμία μου, θέλετε την αγαπημένη μου και ισχυρή ρουτίνα από Ακάμνια, και ποια είμαι εγώ, να μην έρθω να στη δώσω. Λοιπόν, θα την κάνουμε. Έλα πες κάτι λίγο, μη μασκάς.
Τώρα εδώ θα κάνουμε ρουτίνα. Σε κάνα after όμως, δεν ξέρω. Άμα θα έχω βγει και λίγο κρασάκι, που τώρα μπορώ. Να είναι, μπορεί να σου πω παραπάνω από αυτά που πρέπει. Να ξεφύγουν τα πράγματα. Κατάλαβες. Δεν θα φταίω εγώ. Θα φταίει το αλκοόλ. Λοιπόν, καλησπέρα σας και καλή μας βραδιά. Λοιπόν, χωρίς να ξέρω, αρχικά να το πω, για να φύγει το βάρος από πάνω μου, ότι δεν ξέρω από αυτά που θα δούμε τι υπάρχει, τι δεν υπάρχει. Εντάξει, εγώ μου γράψατε να σας κάνω την αγαπημένη μου βραδινή ρουτίνα από Ακάμνια, που είδα τη διαφορά, που γεμίσαν τα χυλάκια και γεμίσαν οι ρητιδούλες, εντάξει, το αγαπημένο κόμπο, βέβαια έχει προσθεθεί και 1-2 προϊόντα από τότε, αλλά εγώ θα την κάνω όπως πρέπει, όπως ορίζει η κατάσταση που χρειάζεσαι. Και τώρα τι υπάρχει, τι δεν υπάρχει, ό,τι υπάρχει θα υπάρχει και ό,τι δεν υπάρχει θα υπάρξει. Stay και think positive, εντάξει. Ιωάννα Τσαχουρίδου, καλά που σε είδα εδώ. Λοιπόν, στην ερώτηση που μου έκανες, θα στο γυρίσω και βίντεο, σε πρωινή ρουτίνα, εννοείται ότι μπορείς να την κάνεις, αλλά πάντα με αντιλική προστασία, αυτό που με ρώτησες για τη ρουτίνα από τη Fluff με τα οξέα, αλλά θα βάζεις πάντα αντιλική προστασία. Εντάξει, και δεν θα πηγαίνεις στη θάλασσα. Έπλυνα τα χεράκια και τώρα. Κατερίνα, αν μας βλέπεις, μη με κρίνεις. Η κυρία Πίτσου, ελπίζω να μην δει αυτό που λέει ποτέ. Λοιπόν, η Κατερίνα, από τα πρώτα προϊόντα και πρώτα καλλιτικά που δημιούργησε, ήταν, είναι και θα είναι για πάντα, όχι, δεν απειλούμε, το διφασικό αυτό το καθαριστικό, αυτό, το διφασικό, το μαγικό, μη με ευχαριστείς, αφού σε είδα, που έχει από τα αγαπημένα μας συστατικά. Έχει το ριζέλαιο, που το ριζέλαιο, για όσους ξέρουν, όσους παρακολουθούν, όσους ενημερώνονται, είναι το μυστικό από τις γκέισες. Για αυτή τη λαμπερή επιδερμίδα, για αυτή την glowing skin, καταπραίνει, ενυδατώνει, κάνει θρέψη, κάνει ανάπλαση. Δηλαδή δεν είναι ένα απλό διφασικό που θα κάνει τον τεμακιγιά σου, άσε που θα στο κάνει και πάρα πολύ εύκολα, Παίρνω ένα βρεφικό δίσκο καθαρισμού. Θα ανοίξω την καινούρια ανανεωμένη συσκευασία εδώ μαζί σου. Ανακοινούμε πάντα πριν τη χρήση. Είναι και για πρόσωπο και για μάτια. Δερματολογικά, οφθαλμολογικά ελεγμένο, εντάξει. Πάω λοιπόν εδώ. Αχ, αγαπημένη μου, εσύ κάτι μου έγραψες, Πρέπει να κάνουμε after χτες, νομίζω. Έλα ψυχή μου, κάντε υπομονή, παιδιά, κάντε υπομονή, το ξέρω, δεν έχω βγει κι εγώ καθόλου, δεν θέλω να βγω καθόλου, νομίζω ότι η πίεση θα πέσει στο πάτωμα, κάντε υπομονή να το ξεπεράσουμε και αυτό το κύμα καύσωνα και ελάτε, αρχίστε να μετράμε, πώς το λένε, πόσες μέρες είναι ακόμα για τα Χριστούγεννα. Δες, χωρίς να τρίψεις καν, κοίτα, δες το. Όλο, πάνω στο βαμβάκι. Με το ίδιο, γεια σου βαμβί μου, αν δεν βάφεσαι καθαρίζει, ναι. Μπορεί να είναι το πρώτο σου, η πρώτη σου λιπαρή φάση και λιπαρή ουσία για double cleansing, αγαπημένη. Εγώ έφερα, θα με σκοτώσει η πίτσι μου, τι το πείτε ποτέ, το διφασικό που αγαπώ πάρα πολύ, το διφασικό που τα βγάζει όλα πραγματικά με μία κίνηση, χωρίς καν τρίψιμο, δεν το έχεις ξαναδεί δηλαδή αυτό. Και έφερα και το μαύρο το σαπούνι, αυτό το μαύρο το σαπούνι που όποτε το φτιάξει και χωρίς κωδικό βγαίνει sold out. 4 ρουτίνες έχω κάνει σήμερα, μου έρχεται να κάνω και 5η. Αλεξάνδρα μου, εδώ που είσαι τώρα στην Ελλάδα, με αυτές τις θερμοκρασίες, όσες και να κάνεις, το δέρμα σου μόνο θα σε ευγνωμονεί. Οπότε, αν νιώθεις ότι κάτι θέλεις, κάπως σε τραβάει, κάτι χρειάζεσαι παραπάνω, δώσ' του το. Απλά θέλω να προσέχετε τα καθαριστικά σας. Δεν θέλω να υπερβάλλουμε με καθαριστικά. Δεν θέλω να ξεχνάμε δηλαδή τις λιπαρές φάσεις. Το cleansing balm μας, το διφασικό μας, ακόμα και αν χρησιμοποιούμε οποιοδήποτε gel, αφρό, εντάξει, ή μπάρα σαπουνιού. Λοιπόν, και δες το ένα βρεφικό, τον ένα βρεφικό δίσκο, το ένα,
ένα-δύο, τίποτα άλλο. Γι' αυτό σου λέω ότι αυτό θα έπρεπε να είναι best seller και να πάει για βραβείο και να κάνει πραγματικά τα όνειρά της όλα πραγματικότητα, κυρία Πίτσιου. Δες εδώ και δες εδώ. Τα βγάζει όλα χωρίς να αφήνει τίποτα ούτε καν μέσα στις υγρές γραμμές των ματιών. Είναι 10 στα 10. 10 στα 10 αυτό το διφασικό. Και όποιος δεν το έχει ή όποιος βάφεται έντονα ή χρησιμοποιεί αδιάβροχα, πραγματικά θα ξεπεράσετε και τον εαυτό σας τον ίδιο όταν θα το δοκιμάσετε. Επόμενο βήμα λοιπόν στο double cleansing, που να απαντήσω και σε μία ερώτηση. Το double cleansing, παιδιά, δεν το κάνουμε μόνο το καλοκαίρι. Το double cleansing το κάνουμε γενικά. Το double cleansing ξεκίνησε από την Κορέα με θεαματικά αποτελέσματα όσον αφορά και την υφή και την όψη, αλλά και τη σύσφυξη πόρων και ατελειών. Οπότε είμαι σίγουρα fan του double cleansing και όχι μόνο το καλοκαιράκι. Δεν ξέρω γιατί ήρθε αυτή η ερώτηση, ίσως η φίλη μου αυτή που την έκανε την ερώτηση στο Q&A να έχει έρθει τώρα στην παρέα μας. Το double cleansing μας σιγουρεύει σαν, πώς να σου το πω, σαν μας εξασφαλίζει, ας πούμε, ότι έχουν φύγει όλα όσα δεν πρέπει να είναι στην επιδερμίδα μας. Είτε έχουμε βαφτεί, είτε δεν έχουμε βαφτεί. Κάτσε τώρα και σκέψου και εσύ και εγώ πόσα πράγματα, με πόσα πράγματα έρχεται σε επαφή η επιδερμίδα μας. Το οξυδοτικό, το στρες, τους ρήπους της ατμόσφαιρας, τον ήλιο, την αντιλιακή προστασία, την επανάληψη της αντιλιακής προστασίας, μακιγιάζ, αν και όποτε και όπου, καυσαέρια, ρήπη, ακτινοβολία από συσκευές γενικότερα, το double cleansing, όταν θα επιλέξετε μία λιπαρή ουσία και μία καθαριστική ουσία, ό,τι σας αρέσει εσάς σε προϊόντα, εντάξει, τρίγωνα κάλαντα, και εγώ θέλω να τραγουδήσω τα τρίγωνα κάλαντα, θέλω Χριστούγεννα αυτές, θα σας κάνει όχι μόνο πολύ καλό στο να δουλέψουν και καλύτερα τα προϊόντα που χρησιμοποιείτε, αλλά ειδικά αν έχεις πόρους, ειδικά αν λες, μα γιατί μέσα στη μέρα λαδώνω, μα γιατί μέσα στη μέρα, ας πούμε, βγάζω πάρα πολύ λιπαρότητα σε κάποια σημεία, ή γιατί νιώθω να με τραβάει το δέρμα, βάλτε το double cleansing στη ζωή σας χτες με τα σωστά συστατικά και προϊόντα και θα δείτε τεράστια διαφορά. Εντάξει, πώς χρησιμοποιούμε, Άννα, το μαύρο σαπούνι, το black soap λοιπόν από την Ακάμια, χειροποίητο με CBD oil, έχει το CBD αυτό το συμπλήρωμα διατροφής που παίρνουμε, το ελαιοκάναβις τέλος πάντων, μαζί με το ελαιόλαδο, έρχεται κάπως έτσι. Δεν είναι πάντα το ίδιο, γιατί μου έχει έρθει και αυτή η ερώτηση, γιατί δεν είναι πάντα το ίδιο, είναι χειροποίητο και καμιά φορά έχει περισσότερα νεράκια, λιγότερα νεράκια, εντάξει, δεν βγαίνει από εργοστάσιο, είναι όλα χειροποίητα. Πώς το χρησιμοποιούμε? Τα χέρια μου είναι στεγνά, δεν θέλω να είναι στεγνά, πάω λοιπόν και τα βρέχω. Το πρόσωπό μου είναι στεγνό. Δεν θέλω να είναι απόλυτα στεγνό. Πάω λοιπόν και το κάνω να πω. Παίρνω το μαύρο σαπούνι. Και ξεκινάω και κάνω τον αφρισμό στα χέρια. Το δουλεύω δηλαδή στα χεράκια. Εντάξει, αν δω ότι θέλω κι άλλο αφρισμό, θα βρέξω την μπάρα και όχι τα χέρια, γιατί αν θα βρέξω τα χέρια, θα μου φύγει όλο το σαπούνι. Εντάξει, λοιπόν. Τι να πάμε να κάνουμε, μελομακάρονα? Τι λέτε, παιδιά. Δείτε λοιπόν εδώ τώρα πόσο αφρισμό έχουμε κάνει. Εδώ, το δουλεύεις, εντάξει. Παίρνεις λοιπόν τον αφρισμό του, αυτό εδώ, κοίτα, μην τρομάζεις με το χρώμα, δεν μένει. Και πάμε. Χριστέ, είναι καταπληκτικό. Και να πω ότι δεν είναι μόνο για το πρόσωπο, είναι και για το σώμα. Για το σώμα σε σημεία που μπορεί, όπως η πλάτη του παιδιού μου τώρα, ας πούμε έτσι, που βγάζει συχνά πυκνά σπυράκια, βάλτε το και εκεί και γενικότερα όπου βλέπετε ότι πάει να δημιουργηθεί φλεγμονή, ερυθρότητα ή σπυράκια. Και είναι για όλες τις ηλικίες, εντάξει. Και κοίτα πόσο σαπούνι είναι αυτό. 1-2 λεπτάκια λοιπόν, κυκλικές απαλές κινήσεις, είναι, δεν θέλω να πω το αγαπημένο μου,
Είναι από τα αγαπημένα μου όμως, τα συστατικά του δεν υπάρχουν, η υφή του δεν υπάρχει και τώρα πάμε να το βγάλουμε, να δεις το πρόσωπο. Εντάξει, λοιπόν, πρώτα θα πλύνω τα χεράκια. Το νεράκι, όταν θα χρησιμοποιείτε μπάρες, να είναι χλιαρό προς λίγο ζεστό. Για να φύγει πιο εύκολα, όχι ότι το παγωμένο θα πειράξει κάπου, εντάξει. Εγώ πρέπει να σας πω και τη σωστή θερμοκρασία νερού, εντάξει, γιατί παρθένος βλέπεις εδώ πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω κάτι. Πάω. Και έλα, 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 έλα να δεις τη λύτρωση, έλα να δεις τι θαύμα είναι ο διπλός καθαρισμός πάντα στο δέρμα σου. Αυτό. Βγάζουμε τις τσιμπλίτσες. Εδώ, εδώ, εδώ. Δες. Δες το. Το βλέπεις. Με τίποτα δεν το αλλάζω. Με τίποτα δεν το διαπραγματεύουμε, παιδιά, το double cleansing. Ποιος έφεγε τρελό κόλλημα. Ποιος. Για ποιον λέμε. Τι έχασα. Τι είχαμε κάνα. Κολλάει. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Τα έχω φέρει όλα εδώ. Κολλάει ή πρέπει να βγείτε να ξαναμπείτε. Γιατί εμένα μου δίνει φουλ σήμα εδώ, ε. Για να δω. Χριστέ. Πηγαίνετε καλή καμιά βόλτα να... Πηγαίνετε. Άμα σε έχουν αρχίσει την περιποίηση. Μάλιστα. Εντάξει. Νάντια, με βοηθάς λίγο. Να φέρω τα πράγματα εδώ, αγάπη μου, γιατί δεν θα μας αφήσουνε. Έχουμε πάλι φιλοξενούμενους. Σιγά που δεν θα είχαμε. Περιμένετε να πάμε μέσα. Όχι, όχι, καλύτερα πάμε μέσα. Εγώ θα πάρω το τέτοιο, είσαι... Ό,τι θα πάρω. Εντάξει, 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 λοιπόν. Κάτσε να τα πάρω τώρα. Αυτά είναι σιωμένα ή τέτοια. Τα μαλάκια σου. Όχι, δεν είναι σιωμένα, είναι μόνο με το πιστολάκι. Και είναι τέλεια. Έλα, Scandal Beauty είσαι αφού τώρα. Ξέρουμε ότι είσαι Scandal Beauty Girl. Girl. Λοιπόν, τι μου είπες, δεν μου είπες. Τα πήρα όλα, ελπίζω να τα πήρα όλα, να μην ξανάρθουμε. Τι αγάπη μου. Πραγματικά μου. Γιατί. Πήγαινε παιδί μου κλείσει το φως, εντάξει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ λουλούδι μου. Ωραία, λοιπόν. Μην αργήσεις όμως. Όχι, δεν θα αργήσω. Ναι, αλλά δεν την έχεις βρει την ταινία. Εγώ στην... Α, είναι έτοιμο. Βρήκες και την ταινία, πότε πρόλαβες, τι είσαι. Εντάξει, Βασίλισσα μου, θα δούμε ταινία τώρα. Εσύ και τα κορίτσια έχουμε και αγόρια στην παρέα. Εντάξει. Βάζει. Το βαμβάκι ους δεν έφερα από το μπάνιο. Φέρ το λίγο. Όχι, για να βλέπεις. Θα δω ταινία πάλι. Και μια ταινία που δεν ξέρω τι ταινία. Εντάξει, εντάξει, θα δούμε. Ναι, Βασίλισσα. Θα το ξενυχτήσουμε, ναι. Wow, yuppie. Λοιπόν. Αφού χρησιμοποιήσαμε το διαφασικό, αφού χρησιμοποιήσαμε το μαύρο σαπούνι, θέλω να σου πω και άλλη μία πονηριά που μπορείς να κάνεις για να πάρουμε τα ωφέλη της πυκνογενόλης και τα ωφέλη του NMF Technology για να πολλαπλασιάσουμε την ενυδάτωση, εντάξει. Λοιπόν, είναι το αγαπημένο μου μυκηλιακό που δεν θέλει ξεύγαλμα, που αυτό παιδιά θα το περάσετε και λίγο πονηρά στα σημεία που θέλουμε να γεμίσουμε, να φουσκώσουμε, εντάξει, δηλαδή, ξέρεις τώρα εσύ, εδώ, στα χυλάκια, στο μέτωπο, μεσόφριο, θα δω ταινία λοιπόν. Λοιπόν, και τώρα είμαστε όχι απλά πεντακάθαροι, είμαστε τριζάτοι, τρατσανιστοί, full όλα τέρμα
ακόμα και η ενυδάτωση, ακόμα και οι αυξητικοί παράγοντες που προσφέρει η πυκνογενόλη η ίδια, γι' αυτό σου λέω ότι αυτό το καθαριστικό, το μυκηλιακό, το αγαπώ, είναι σαν να ξαναπλύναμε το πρόσωπο χωρίς να χρησιμοποιήσαμε νεράκι. Είναι πραγματικά μοναδικό. Καλησπέρα, καλησπέρα παντού. Και τώρα πάμε, γιατί βάζω μισελάρ, γιατί θέλω την πυκνογενόλη αγαπημένη μου, μέχρι να βγάλει η Κατερίνα κάτι με πυκνογενόλη. Κατερίνα, μ' ακούς, Κατερίνα, αν μ' ακούς, πυκνογενόλη θέλουμε χτες. Θέλω να παίρνουμε και τα ωφέλη της πυκνογενόλης και θέλω στα σημεία που ξέρω πόσο καλά δουλεύει η πυκνογενόλη, γενικότερα ψάχτε το συστατικό και εσείς λίγο να ενημερωθείτε και από αυτά που μας έχει πει η Κατερίνα και γενικότερα είναι ένα πολύ πρωτοποριακό συστατικό, είναι άλλωστε και το συστατικό με το οποίο έγινε γνωστή η Ακάμνια, έχει πάρα πολλά ωφέλη. Γιατί δεν σε σηκώνω και σκύβω έτσι κάτω. Καλησπέρα σας. Και τώρα πάμε στα καλά, πάμε στο Pure Boost Toner, που το σχεδίασε η Κατερίνα έχοντας στο μυαλό της τα treatment, τα οποία είναι πλέον 4 για την ώρα, εντάξει. Το Pure Boost Toner, αν θα έρθει μετά από το μυκηλιακό, ταιριάζει τέλεια, γιατί έχει και αυτό NMF Technology, οπότε μόλις θα έρθει σε επαφή με την επιδερμίδα, η επιδερμίδα το αναγνωρίζει κατευθείαν σαν δικό του, το παίρνει και το μετατρέπει σε λιπίδια, σε ceramides δηλαδή, άρα έχουμε και ceramides και αύξηση του υαλουρονικού, εντάξει, το κάνεις επειδή το συγκεκριμένο δεν ξεπλένεται, σωστά, πάρα πολύ σωστά. Τώρα, όποιος δεν έχει το Pro Treat, εννοείται ξεκινάει με τις θεραπείες, όποιος έχει το Pro Treat θα κάνει τη μέθοδο sandwich που πάρα πολύ πονηρά πρότεινε η Κατερίνα, εντάξει, δηλαδή θα πάρεις το Pro Treat Serum, 1-3 ψήτ είσαι πάρα πολύ καλά. Και έτσι όπως είναι, νοπή η επιδερμίδα, εντάξει. Στα δικά μου τα ματάκια μπορώ να τοποθετήσω μέχρι εδώ το toner. Το Pro Treat Serum το βάζω κανονικά, δεν τζούζει καθόλου. Αλλά ο κάθε ένας, επειδή είναι μοναδικός, ξεχωριστός, θα το δείτε και μόνοι σας. Ναι, θα το δοκιμάσετε. Πάω λοιπόν πρώτα να βάλω Rejuvenate. Εγώ έβαζα πρώτα το Super Up. Αλλά από τότε που η Κατερίνα είπε πρώτα Rejuvenate και μετά Super Up, βλέπω ότι έχει πάρα πολύ δίκιο, ειδικά αν θα παίξει αυτό ενδιάμεσα. Πάμε λοιπόν Rejuvenate Serum, το treatment της, το συμπυκνωμένο treatment. Παίρνω λοιπόν 3 σταγόνες. Τι έκανες? Από ανεμιστήρα και air condition έχει ξεραθεί η μύτη εσωτερικά. Εσωτερικά! Όχι ρε φίλοι μου, βαζελίνη έβαλες, δεν έχουμε αλόι, δεν έχουμε βαλσαμέλαιο, δεν έχουμε κυραλυφή, δεν έχουμε τίποτα τέτοιο, εσωτερικά στη μύτη δεν μπορούμε να βάλουμε ό,τι να είναι, πρέπει να είναι, ξέρεις, πάρα πολύ friendly και πάρα πολύ αγαπησιάρικα γενικότερα. Εγώ δεν θα βάλω EGF καρδιά μου, εγώ θα βάλω Rejuvenate και Super Up. Είπαμε κάνουμε την αγαπημένη μου ρουτινάρα, αλλά όταν έχουμε EGF, πάρα πολύ σωστά θυμάσαι, μπαίνει πρώτο, γιατί έχει, πώς το είχε πει η Κατερίνα, πες το, εκτός από τους αυξητικούς παράγοντες, τα πεπτίδια που μεταφέρουν τα ενεργά συστατικά εκεί που χρειάζεται, τροφοδοτεί πολύ καλά την περιοχή και έρχεται και δίνει το αποτέλεσμα, πώς το λέει Γιώτα, σαν να είσαι αφράτο μπισκοτάκι. Εντάξει, λοιπόν, έβαλα Rejuvenate, το απορρόφησε αμέσως, δεν χαλάς δηλαδή ούτε χρόνο, ούτε κόπο και στη συνέχεια θα κάνω τη μέθοδο sandwich που είπε με το Pro Treat Serum. Πάω πάλι. Και τώρα, ίσως επειδή εγώ έχω ένα θέμα γενικότερα με αυτήν εδώ την περιοχή και σίγουρα το έχετε καταλάβει, γενικότερα μ' αρέσει το ζυγωματικό, μ' αρέσει το βλέφαρο, μ' αρέσει το μέτωπο και γενικά μ' αρέσει ό,τι ανεβάζει, ό,τι πλαμπάρει και γενικότερα ό,τι σηκώνεται καλό είναι, εντάξει. Το Ιαλούρτο Super Up για μένα είναι κορυφαίο,
όταν η Κατερίνα ανακοίνωσε ότι μπορεί να τοποθετηθεί στα βλέφαρα ειδικά και στην περιοχή των ματιών, δεν έχω σταματήσει να το χρησιμοποιώ. Η καινούργια παρτίδα πλέον έχει πάνω από 15 διαφορετικά είδη υαλουρονικού και είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να βάλετε με ό,τι άλλο και αν χρησιμοποιείτε. Τα treatment δεν έρχονται σε σύγκρουση με κανένα άλλο δραστικό και πάντα θα τα χρησιμοποιούμε πρώτα από τις ρουτίνες μας. Εντάξει, λοιπόν, super up, super up, που πραγματικά είναι super up. Δεν είσαι η μοναδική. Ναι, αγαπημένη μου, το ξέρω. Το ξέρω, πάρα πολλοί κόσμος. Μπράβο, Δέσποινα, πάρα πολύ σωστά. Super up. Έβαλα πάρα πολύ λίγο, όπως είδες. Θα αφήσω στα βλέφαρα αυτό το air condition και για ανεμιστήρες και μετά να βγαίνεις έξω και να έχει έξω 300 βαθμούς. Πόσο πολύ σοκάρεται η επιδερμίδα. Πόσο πολύ πρέπει να προσέχετε τώρα όλοι και όλες, ειδικά αν και στις δουλειά σας είναι πάρα πολύ δυνατά και ισχυρά τα air condition. Τοποθέτησα λοιπόν πρώτα μάτια ρινοπαριακές και τώρα πάω και περνάω και πάνω από τα χείλη, όπως είδες. Κλείνουμε το στοματάκι όταν περνάμε από τα χείλη. Και πάω, και εγώ το αγαπώ το Super Up, Δέσποινα. Δέσποινα, το Super Up το θέλω κάθε μέρα. Αλήθεια. Κάθε μέρα, τουλάχιστον μία φορά την ημέρα. Τουλάχιστον μία φορά την ημέρα. Στο λέω, που συνήθως είναι ή απόγευμα ή βράδυ, γιατί το πρωί δεν μπορώ και εγώ τώρα με τη ζέστη τα πολλά πολλά. Απορροφήθηκε αμέσως. Έχουν όλα ήδη αρχίσει και ισχωρούν στην επιδερμίδα. Και πάμε, το ξέρω ότι αγαπάμε πάρα πολύ το δάκρυ, το ξέρω αυτή η μυρωδιά του άστο. Πες κάτι κι εσύ, πες κάτι κι εσύ για το Super Up στην Κατερίνα. Εσύ ολόκληρο προϊόν έφτιαξε γιατί το ζήτησες. Πες να μας κάνει και το Super Up σε άρωμα, σε κερί, σε κρέμα σώματος, σε ό,τι θέλει. Πέτε κάτι κι εσύ, σας παρακαλώ. Εγώ θα πάω στο Eye & Line. Εγώ θα πάω στο Eye & Line, στο προϊόν της τηλεόρασης, των Serial κτλ. Θα πάω στο Eye & Line που είναι σωτήριο και μέσα στη ζέστη και μέσα στον καύσωνα να το έχεις μαζί σου και να περνάς εκεί που έχεις βάλει το κονσίλερ σου ή εκεί που είναι οι βαθιές σου ηρετιδούλες για να αναζωογονείς, να ενυδατώνεις και μετά να κάνεις ένα ελαφρύ έτσι. Και αμέσως βλέπεις και νιώθεις το δέρμα σου διαφορετικό, το νιώθεις το δέρμα σου πιο ενυδατωμένο. Να πω σε όσους θα το ξεκινήσουν ότι η αρχή είναι πάντα λίγο τσίκι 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 τσίκι. Θέλει μία σταγονίτσα, εγώ έκανα πριν λίγο ακάμνια και κάνω τσίκι τσίκι και μου αρέσει. Αυτό έλεγα τώρα, Δέσποινά μου, ότι το τσίκι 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 είναι εκεί και θα είναι εκεί, πάντα θα είναι εκεί. Ίσως λίγο πιο έντονο το νιώσουμε ή το νιώσετε όταν υπάρχει μία μικρή, ας πούμε, υπόνοια αφυδάτωσης. Εντάξει, μπαίνει το Eye & Line στο ψυγιάκι καλλυντικών. Όλα μπαίνουν στο ψυγιάκι καλλυντικών, αλλά όχι όλα. Ό,τι έχει ελαιόδε σύσταση δεν μπαίνει ερασμία. Όταν κάτι θα το βάλεις στο ψυγιάκι των καλλυντικών σου, θα πρέπει μετά να παραμείνει εκεί. Δεν θα πρέπει να το ξαναβγάλεις δηλαδή επουδενή. Εντάξει, θα πρέπει εφόσον ανοίχτηκε και μπήκε στο ψυγείο, μέχρι να τελειώσει να μείνει εκεί. Λοιπόν, το Eye & Line είναι γεμιστήρας ρητίδων, γιατί το βάζουμε και όπου άλλο έχουμε ρητίδες, ρινοπαριακές, είναι μέτωπο, είναι μεσόφριο, είναι μαριονέτας παντού και... Έλα. Έλα, καλέ, τι σου λέω έλα και δεν κάνω zoom. Εδώ. Εδώ τώρα δώσω λίγο βάση, μία σταγόνα. Μία σταγόνα, το βλέπεις, ε? Περίγραμμα χιλιών και στα χείλη. Άμα δεν σου κάνει τσίκι τσίκι στο δέρμα, είσαι ούτε στα μάτια. Για βάλ το και στα χείλη, Άννα μου, γιατί αν δεν σου κάνει και στα χείλη, να σε στείλω στην Κατερίνα να σε εξετάσει. Εδώ, ειδικά στα χείλη, ακόμα κι αν δεν έχει νιώσει κανείς το τσίκι τσίκι, ούτε στα μάτια, ούτε στο δέρμα, στα χείλη,
Το τσίκι τσίκι υπάρχει, το τσίκι τσίκι είναι εκεί και το τσίκι τσίκι θα σε συντροφεύει για αρκετή ώρα στην βραδινή σου ή στην πρωινή σου ρουτίνα. Εντάξει, ειδικά ξαναλέω αν είσαι αρχάριος με το eye and line. Μέχρι να απορροφηθεί λοιπόν πάρα πολύ καλά, θα πάω να βάλω, τώρα είναι back in stock, εντάξει, η θεραπεία της Ίσον που είναι για φρύδια, βλεφαρίδες, πολυπεπτιδιακή, έχει κάτι πεπτίδια από το μέλλον πραγματικά, όπως είναι και αυτή η ελληνική εταιρεία που αγαπώ. Είναι back in stock για όσους και όσες κάναν θεραπείες και ίσως τους πέσαν τα μαλάκια τους, τους πέσανε φρυδάκια, τους πέσανε βλεφαρίδες. Θα σας βάλω το link μετά και είναι και το καθαριστικό τους back in stock. Να σας ενημερώσω και επισήμως την ώρα που θα βλέπω την ταινία που θα σας ανεβάσω, πιθανόν τα story θα τα γράψουμε από κάτω, θα δούμε πώς θα είναι τα πράγματα. Και το βάζετε, παιδιά, και το τοποθετείτε ακριβώς σαν την κάμερα. Εντάξει, σαν την κάμερα λέω, σαν τη μάσκαρα. Απλά δεν θα κοιτάτε την κάμερα, αυτό πήγα να πω. Να κοιτάτε κανέναν καθρέφτη για να κάνετε σωστή δουλειά, ναι. Καλέ τσίκι τσίκι λέει πρωί βράδυ. Έτσι, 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 έτσι. Έτσι. Πάνω βλέφαρα, κάτω βλέφαρα. Α, φιλιό, θέλω review. Εννοείται θέλω review. Ό,τι δοκιμάζετε θέλω review. Γιατί όταν είναι κάτι καλό, ξέρετε, θέλω κι εγώ να μου το λέτε. Όπως επίσης πάρα πολύ πρόσφατα, δεν ξέρω γιατί, μου έρχονται ερωτήσεις αν έχω δοκιμάσει, λέει, ροζ πούδρα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αν θέλετε κάτι να δοκιμάσω, εννοείται θα μου το πείτε. Και εγώ θα το δοκιμάσω. Γιατί είμαι εγώ εδώ. Τι είμαι εγώ να μην δοκιμάσω δηλαδή τη ροζ πούδρα. Τι είναι αυτή η ροζ πούδρα. Που η ροζ, αν είναι όπως τα ροζ τα... τις κρέμες και τα αντιλιακά, σίγουρα θα κάνει πολύ ωραίο tone up στο δέρμα. Άμα έχετε καμία καλή ροζ πούδρα, να μου πείτε. Λοιπόν, το χείλι είναι σε άλλο level και τώρα μπορείς να κλειδώσεις αυτές τις θεραπείες, τα treatments της ακάμνια, με ό,τι θέλεις εσύ. Ιδανικά θα ήθελα με την κρέμα νύχτας που έχει το ματριξίλι το αγαπημένο. Εντάξει, δεν την έφερα. Την άφησα στο μπάνιο, λες. Μπορεί με τη μεταφορά, γιατί ήθελα να σου τη δείξω. Έχει γίνει viral. Ποια έχει, εγώ τι έχω χάσει, ενημέρωσέ με. Λοιπόν, θέλω εγώ σήμερα να σας πω ότι τη ματριξίλη θα φόραγα, αλλά μάλλον είναι στο μπάνιο και θα την έκανα ανάμιξη με την overnight mask από ίσο. Εντάξει, μπορούμε να την κάνουμε είτε ανάμιξη στο χέρι, παιδιά, φοράω σορτσάκι. Περίμενε, δεν θέλω να βγω με το σορτσάκι στο live, μισό λεπτάκι, συγγνώμη. Συγγνώμη, συμπαθάτε με, να το κάνουμε. Αγάπη μου, πού πήσες κάπου καμιά κρέμα. Να την ωραία παιδιά. Να, ήρθα. Το καθαριστικό της ίσου. Λοιπόν, δοκίμασε αυτό το κόμπο. Δοκίμασε αυτό το double trouble για το δέρμα. Εντάξει, δεν καταλαβαίνεις σε τι επίπεδο θα φτάσει η αντιγύρανση, η ενυδάτωση και η ανάπλαση. Και βάλε πλούσια, πλούσια, πλούσια ποσότητα. Μην είσαι δηλαδή φιδωλή και φιδωλός στις ποσότητες. Night cream λοιπόν με ματριξίλ εδώ πέρα. Ένα pump βγάζει τόσο. Εσύ βγάλε 1,5 pump. Εντάξει, αυτό εννοώ. Αυτή είναι το ένα pump και βγάλε άλλο λίγο εσύ μετά. Τι είναι αυτό στον ήχο μου, Παναγίτα μου. Τι είναι αυτό καλέ. Πουτάδερα. Λοιπόν, και από τη μάσκα τη Ίσο, την overnight mask, έλα εδώ δίπλα θα στο βάλω να το δεις. Ένα και άλλο ένα, δύο. Δεν μ' άρεσε ο ήχος που έκανες. Μη μου πεις ότι τελειώνεις, αλλά μόνο σου. Κοίταξε τώρα εδώ τι έχουμε φτιάξει. Υπέροχες υφές. Έκανα πάντρεμα, αφού θα κάτσω και στην τηλεόραση τώρα εδώ και θα δω ταινία, Παναγία μου. Μέχρι λέει θα το ξημερώσουμε. Βλέπεις, night cream και overnight mask. Ένα τέλειο κόμπο
για τους 300 βαθμούς που είχαμε σήμερα και τους 500 βαθμούς που ενδεχομένως θα έχουμε αύριο. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Ανακατεύω. Δεν μπορώ να περιγράψω. Και πάμε να απλώσουμε. Θα απλώσεις στην αρχή τα μποναριστά. Θα ξεκινήσεις από εδώ. Έτσι κι αλλιώς έχεις βάλει super up, έχεις βάλει eye and line στα ματάκια σου. Οπότε αυτό εδώ το υπέροχο πάντρεμα θα είναι απλά μοναδικό. Βάλε μπόλικη ποσότητα στο μέτωπο, γιατί το μέτωπο είναι αυτό που τρώει όλη την ηλιακή ακτινοβολία αν δεν φοράμε καπελάκι. Εντάξει. Και είναι πάντα λίγο διαφορετικό το χρώμα εδώ, κοίτα, από το χρώμα εδώ. Όσο και αν φοράμε αντιλιακά και στα μαλλιά και στα πρόσωπα και παντού. Και το υπόλοιπο, πάρ' το και βάλ' το έτσι και στα χείλη σου. Έτσι δεν θα φας κιόλας. Εντάξει. Και αυτό που με ρωτάτε πάντα για τα σημαδάκια, για τα σπυράκια. Εδώ στην περιοχή που ίσως τη νιώθεις λίγο να θέλει πιο πολύ υγρασία, να θέλει λίγο πιο πολύ νερό, άσε πλούσια την ποσότητα. Και τώρα, για τη φίλη μου που είπε στα σπυράκια, τα κόκκινα, στα σημάδια από τα σπυράκια, είτε τα έχεις πειράξει είτε δεν τα έχεις πειράξει, έλα εδώ να δεις. Αυτό δεν το πείραξα. Το καταστρέψαμε μαζί. Ήτανε πρώην διπλοπήγουνο. Αυτό το πείραξα γιατί η Παρασκευή ήταν η πιο δύσκολη μέρα των τελευταίων μηνών. Εντάξει, οπότε, είτε το έχεις πειράξει, είτε δεν το έχεις πειράξει το σπυράκι σου, τι θα κάνεις. Θα πας να πάρεις ή την πιο αναπλαστική πλούσια κρέμα που έχεις στο μπουντουάρ σου, ή τη μάσκα σου, την overnight, να έχει και τρεαλόζι όπως έχουμε εδώ, να έχει και ουρία, θα είναι τέλειο, και θα βγάλεις λίγη ποσότητα και θα ακουμπήσεις τοπικά. Είτε, ξαναλέω, είναι κόκκινο, είτε απλά υπήρξε εκεί. Γιατί θα θεραπεύσει τη φλεγμονή, γιατί μπορεί εσύ σπυράκι να μην βλέπεις τώρα άλλο, να νομίζεις ότι έφυγε, αλλά από κάτω τα βακτήρια ακόμα ψάχνουν πού να πάνε να ξεσπάσουν αν εσύ δεν ενυδατώνεις σωστά την περιοχή. Τα βακτήρια θέλουν να σε βρουν σε μια μικρή στιγμή αδυναμίας που ίσως ξεχάσεις να ενυδατωθείς από μέσα, να ενυδατώσεις το δέρμα σου επιδερμικά κτλ. Εντάξει, οπότε πάντα θα ξέρετε στα σημαδάκια από τα σπυράκια, είτε τα πειράξαμε είτε δεν τα πειράξαμε, όχι όταν πάνε να δημιουργηθούν σπυράκια όμως, εντάξει, ή τα έχουμε, πώς το λένε, ματώσει, εκεί τα αφήνουμε και όταν είναι έτοιμα μπορούμε να το κάνουμε αυτό, θα πάμε και θα βάλουμε λίγο ή από την αναπλαστική μας την κρέμα ή από την πιο πλούσια κρέμα που έχουμε. Ναι, ή τη μάσκα ανοιχτός. Πανδύ 20, αν ισχύει ακόμα, δοκίμασέ το. Πού λες τώρα, στην ίσο? Ναι, στην ίσο με έχουμε κωδικό. Πάντως για σπυράκι, αν δεν έχετε αναπλαστική, δουλεύει τέλεια η μάσκα νύχτας καρίστεα και την είχα παρεξηγήσει, αλλά κάνει φοβερή δουλειά. Για μάσκα νύχτας, καρίστεα και ίσο είναι πραγματικά κορυφή και οι δύο, οπότε αφήνετε λίγη ποσότητα όπου έχετε τα σημαδάκια. Εντάξει, θα μου πεις, μα εγώ δεν έχω σημαδάκια από σπυράκι, μα έχω βαθιά ουλή. Όπου υπάρχει ουλή, όπου υπάρχει φλεγμονή, όπου υπάρχει κοκκινίλα, τι χρειάζεται? Ενυδάτωση. Ενυδάτωση και αναπλαστικά στατικά. Εντάξει. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία που κάναμε μαζί τη ρουτίνα. Πάρα πολύ ωραία. Δεν θα δούμε ταινία. Τελικά θα κάτσω εδώ μαζί σας. Όχι, εντάξει, θα φύγω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την έμπνευση, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ιδέα. Έτσι είχα κάτσει και χόρευα με το φούρναρι και ξαφνικά αρχίζω και απαντάω στα τέτοια και μου λέει και του λέω, έλα, φύγε τώρα να κάνουμε βραδινή ρουτίνα ακάμια. Κάθε πότε μπορούμε να κάνουμε μάσκα ανοιχτός. Τώρα με τους καύσονες με ρωτάς ή με ρωτάς γενικώς για να ξέρω τι θα σου απαντήσω. Ιδανικά, η ιδανική απάντηση είναι... Πανδύ 20 είναι, ναι αγαπημένοι μου, είναι ο κάθε που νιώθω
ότι με τραβάει το δέρμα. Κάθε που νιώθω ότι το δέρμα μου χρειάζεται θρέψη και τροφή. Κάθε φορά που νιώθω ότι θέλω να δώσω κάτι παραπάνω. Ιδανικό θα ήταν μια μάσκα ανοιχτός να τη βάλω όταν θα βάλω πολλά, πολύ ενεργά συστατικά το καλοκαίρι. Ιδανικά θα είναι μαζί με τα οξέα, ας πούμε, για να αποτρέψω κοκκινίλες, ερεθισμούς. Όποτε νιώθετε και όποτε βλέπετε εσείς ότι το χρειάζεστε, εντάξει. Το ότι είναι μάσκα νύχτας δεν σημαίνει ότι την κάνω και τη νύχτα, σημαίνει ότι γυρνάω μεσημέρι, απόγευμα, από δουλειά, από γραφείο, από θάλασσα, από πού. Πλένω, το... ο κόμπι είναι πάνω με την άντια βρε μαζί, αφού το ξέρεις, αυτοκόλλητη. Πλένω το πρόσωπό μου, βάζω αυτό. Σας φιλώ, σας χαιρετώ, σας αγαπώ και καλό μας ξενύχτη. Εδώ με το κορίτσι. Εντάξει, λοιπόν, ή τα γράφω από κάτω ή τα βάζω σε story. Μεγάλο φιλί, καλό σας βράδυ, καλό και ευλογημένο ξημέρωμα και αύριο είναι Παρασκευή. Τέλεια Παρασκευή. Πολύ όμορφη Παρασκευή. Φιλάκια, γεια σας. Καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα.